Γεια σας παιδιά, είμαι ο Αλέκος και ο φίλος μου Άγγελος. Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας και είναι έκπληξη. Και θα το εμφανίσει ο Άγγελος. Το iPad Air 2! Το πιο λεπτό σε όλο τον κόσμο. Το καλό είναι ότι το πήραμε 64 GB και έδωσα άλλα 50 ευρώ για να... Το R2 και βλακίες είναι 2015 και έδωσα άλλα 50 ευρώ για εξέλιξη. Όταν θα κάνω εξέλιξη θα μας το στείλει η Apple. Κάνουμε εξέλιξη και θα έχει 1 TB. Και πάμε. Εδώ δεν έχει κάτι το ενδιαφέρον. Θα ανοίξουμε. Το σπαστικό στην Apple είναι ότι ανοίγουν τόσο αργά. Πάντων, να το. Δεν έχει ζελατίνα επειδή ούτε το κουτί είχε. Επειδή το είχα ανοίξει και ήμασταν στην Apple. Μας έβαλαν τα ID, κωδικούς και... όχι κωδικούς. Ας το βγάλουμε. Ωραία. Εδώ στην άκρη. Να το iPad. Το κουμπάκι που φορτίζουμε λέω. Τα ακουστικά που ανοίγει και κλείνει, που κλείνει κανονικά. Εδώ χαμηλώνεις, εδώ βάζεις κάτω, εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ φορτίζεις. Μερικά iPad Air 2 έχουν εδώ ηχεία, αλλά εγώ δεν το πήρα αυτό επειδή δεν ξέρω, δεν μου άρεσε. Νομίζω αυτά ακούγονται πιο δυνατά, είναι πιο μάχα. Ή νομίζω το ίδιο. Φορτιστής είναι έτσι. Και πάμε στο κουτί. Κουτί. Αυτό. Ο φορτιστής είναι ευρωπαϊκός. Τους έχει ζελατίνα, δεν το άνοιξα γι' αυτό. Αλλά ούτε θα το ανοίξω. Να από πίσω. Θα το βάζουμε μέσα. Οι άδειες. Και αυτό το πράγμα για να το τραβάς από το κουτί. Το ανοίγεις. Να η κωδική που μας έδωσε η Apple. Και εδώ είναι τα αυτοκόλλητα. Και αυτά τώρα ποιος διαβάζει τις οδηγίες. Είναι πολύ βαρετό. Βάσεις το ίδιο χαρτάκι. Όχι. Αυτό, ξανά το ίδιο χαρτάκι, το ίδιο χαρτάκι. Το ίδιο τέτοια, το ίδιο τέτοια και το ίδιο τέτοια. Όλα τέλος πάντων ίδια είναι εκτός το αυτοκόλλητο. Δεν έχει άλλα, μακάρι να είχε. Λοιπόν, βάλουμε αυτό. Το βάλουμε μέσα. Όχι, λάθος το έκανα. Βάζουμε, πάμε στο φορτιστή. 1 μέτρο. Μπαίνει πίσω. Έπρεπε να το ανοίξω αυτόν. Για να το δείξω. Τα iPhone 5 και τα iPhone 6 είναι το ίδιο. Και πάμε στο iPad. Επιτέλους. Λοιπόν, έτσι ανοίγει. Όχι, έτσι ανοίγει. Είναι όλο άσπρο. Στα μαύρα που είναι από εδώ μαύρα, αυτό είναι χρυσό. Δείχνει εδώ μαύρα και εδώ πέρα άσπρο. Άντε πότε θα ανοίξεις. Το έχω κουμπίσει στο μαγαζί. Όταν το είχαμε αγοράσει, το είχαμε βγάλει από το κουτί. Και selfie. Και θα δούμε, ορίστε, άνοιξε και... να μην παίρνω το αποτύπωμά μου. Μπα όχι, Siri.
Εδώ είναι φωτογραφίες. Να δούμε, έχει καλή κάμερα. Όχι αυτό. Μια χαρά μου φαίνεται εμένα, για να δω. Τέλεια. Και φωτεινή. Και εδώ το πράγμα δεν ξέρω τι είναι. Και πάμε. Μπήκαμε. Λοιπόν. Έχει Google, έχει αυτά τις φώτο, μπλα μπλα μπλα, φωτογραφίες, YouTube. Έχει παιχνίδια. Να τα. Έχει το Lego Nexus, κότα δεν ξέρω πώς λέγεται. Color, Minecraft, το παιχνίδι δεν ξέρω πώς λέγεται ξανά. Αυτά. Και αυτά εδώ. Musical.ly, αυτό με τα όργανα. Snapchat! Και αυτό που φτιάχνει σπίτια. Αυτό ήταν το iPad. Αυτό το ανιχνευτικό. Σήμερα είναι 20. Σημειώσεις, App Store, Google. Αν θέλω να το κλείσετε, πατάτε αυτό το πάνω. Κοιτάξτε. Και αυτό το τραβάτε ή πατάτε Χ για να μην το κάνει. Ή αλλιώς τα πατάτε και τα δύο αυτά. Και το κλείδωμα και αυτό το στρογγυλό. Και κοιτάξτε. Σβήνει από μόνο του. Δεν χρειάζεται να κάνετε έτσι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και εγγραφή. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω. Και έλα εδώ, Άγγελε. Χαιρέτα τους. 3, 2, 1. Cheese!